Καλώς ήρθατε αλάνια μου σε ένα ακόμα... Ποιος είναι ρε πούστη? Ναι. Γιάννη, δεν είσαι έτοιμος για αυτό το review. Μα θέλω να το κάνω επιτέλους. Δεν είσαι άξιος ακόμα. Είμαι, προφανώς και είμαι. Όχι. Ναι. Όχι. Λοιπόν, άκου κράτε. Πάνε κάνε τη δουλειά σου πασάκα μου και άσε με εμένα να κάνω τη δική μου. Οκ. Άντε μαλάκα. Μας τα έχεις κάνει να πούμε τσουρέκια κάθε φορά. Καλώς ήρθατε αλάνια μου σε ένα ακόμα review στο κανάλι. Είμαι ο Γιάννης και σήμερα θα μιλήσουμε για το God of War. Άκου τι γίνεται τώρα. Κάθομαι να γράψω το review στο Word και δεν ξέρω από πού να ξεκινήσω ρε φίλε. Πριν ξεκινήσουμε το review θέλω να επισημάνω ότι δεν θα μιλήσουμε για story, πέραν το ότι είναι ο Κράτος με τον γιο του και πάνε να σκορπίσουν τις τάχτες της νεκρής γυναίκας / μάνας τους στο υψηλότερο βουνό του Midgard. Νομίζω έτσι λέγεται. Ναι, επομένως είναι ένα spoiler free review, μπορείς να κάτσεις και να το απολαύσεις με την ησυχία σου. Λοιπόν, άκου τι γίνεται τώρα. Ξεκινώντας, να ξεκαθαρίσω ότι το καινούριο God of War το μόνο κοινό που έχει με τα παλιά είναι το όνομα μάγκες. Και ο Κράτος. Τίποτα άλλο. Επομένως σκεφτόμουν πώς να κρίνω το παιχνίδι, σαν God of War ή σαν κάποιο παιχνίδι κάποιας νέας σειράς, άσχετο με God of War. Έχει λοιπόν άπειρα πράγματα που θα σου ξενήσουν. Το πρώτο είναι η κάμερα. Είναι over the shoulder και δεν ξέρω κατά πόσο ήταν έξυπνη κίνηση αυτή για το συγκεκριμένο παιχνίδι. Δεν θα διαφωνήσω ότι παίζοντας το την συνηθίζεις, αλλά δεν έχει την έγλη ρε φίλε που είχε η παλιά. Βέβαια από την άλλη δίνει μια νέα δυναμική θα λέγε κάποιος και ανοίγει νέες δυνατότητες για γρίφους, puzzle και τέτοια ρε παιδί μου, οι οποίοι παιδιά να πω ότι είναι ίσως και πιο πολλοί από τους εχθρούς που θα σκοτώσεις. Καλά, είναι λίγο ειρωνικό, αλλά κατάλαβες το point μου, έτσι. Μιλώντας για εχθρούς, δεν υπάρχει μεγάλη ποικιλία, παιδιά, δυστυχώς, αλλά και στις μάχες, αυτές καθ' αυτές, τα νούμερα, παιδιά, είναι αισθητά μειωμένα σε σχέση με τα παλιά παιχνίδια. Και αυτό φυσικά έχει να κάνει με τη νέα κάμερα και το νέο στυλ. Κατά τα άλλα, είναι αρκετά intense οι μάχες, μάγκες μου, και θα σφίξεις πάρα πολλές φορές το χειριστήριο στα χέρια σου. Πράγμα που το θεωρώ πολύ καλό, αδερφέ μου. Εκεί που δίνει ρέστα το game είναι τα boss fights, παιδιά. Αλλά και εκεί είναι μέχρι ενός σημείου ρε πούστη μου. Βλέπεις, ενώ είναι αρκετά έντονες οι μάχες, το πρόβλημα είναι ότι ακολουθούν ένα πολύ συγκεκριμένο attack pattern. Πράγμα που δεν μου πολύ άρεσε, αφού έτσι εξαλείφεις οποιαδήποτε πιθανότητα τακτικής. Τακτική την οποία μας πολυδιαφημίσανε, είναι η αλήθεια, και εγώ προσωπικά δεν μπορώ να την εντοπίσω πουθενά. Τι σκατάρε που δηλαδή, τόσο δεν καταλαβαίνω, δεν ξέρω. Η ροή της μάχης, παιδιά, αυτή καθ' αυτή τώρα πάει ως εξής. Ρίχνεις 2-3 καλές φάπες στον εχθρό, οπισθοχωρείς, πετάς το τσεκούρα από μακριά, τρως 2 φάπες, ψάχνεις για healing, παίρνεις healing και ξανά το ίδιο με τη συγκεκριμένη σειρά, χωρίς καθόλου να την αλλάξεις. Όσο ανεβαίνεις βέβαια τα επίπεδα, αλλάζει και η συχνότητα των healing, έτσι. Αυτό έχετε στο νου σου. Μας είχαν πει για τα trolls ότι είναι πολύ ιδιαίτερα το καθένα με το δικό του όνομα κλπ. Τα trolls όντως έχουν τα δικά τους ονόματα όπως μας διαφημίζανε στα reviews, στα μεγάλα review κανάλια, αλλά οι διαφορές μάγκες μένουν εκεί. Δυστυχώς. Τα attack patterns είναι ακριβώς τα ίδια όμως σε κάθε troll και το μόνο που διαφέρει είναι το χρώμα, παιδιά. Ακόμα και η kill move ρε φίλε που κάνεις είναι ακριβώς οι ίδιοι αρμαλάκες. Δηλαδή, god damn it, ρε φίλε. Η γρίφη είναι φάση βρες 3 ρούνους στην περιοχή, σπάς τους, άνοιξε το σεντούκι, πάρε την αμοιβή. Αυτό, τίποτα. Βέβαια, η αλήθεια είναι ότι διαφέρει το concept από γρίφο σε γρίφο, το οποίο είναι πολύ καλό. Αυτοί οι γρίφοι τώρα που σχετίζονται με την πλοκή είναι ελάχιστοι, εντάξει, αλλά λύνονται πολύ πολύ πιο εύκολα. Γενικά έχει τόνους πράγματα να κάνεις, από collectables μέχρι ξέρω εγώ side quests, όπως όλα τα μοντέρνα open world games φυσικά. Έχει πολλά skills για να ξεκλειδώσεις, για σένα, για τον Ατρέα και πάρα πολλές αναβαθμίσεις για τον εξοπλισμό σου. Πράγμα που είναι παραπάνω από καλοδεχούμενο, έτσι. Για να καταλάβεις, είναι το πρώτο παιχνίδι που συναντώ όπου ουσιαστικά
Μπορείς να κάνεις αναβάθμιση επάνω σε αναβάθμιση, επάνω σε αναβάθμιση, επάνω σε αναβάθμιση, επάνω σε αναβάθμιση και πάει ούτω καθεξής. Είναι cool αυτό. Εμένα προσωπικά με έψησε. Κάτι που με ξενέρωσε, παιδιά, ακραία, πέρα από την κάμερα και το χειρισμό, είναι ότι αν κολλήσεις κάπου για πάνω από 2, 3, 4, 5 λεπτά, ξέρω εγώ, ο Ατρέας, ο γιος δηλαδή, σου λέει τη λύση. Πρόσεξε, δεν σου δίνει κάποιο στοιχείο, σου λέει τι πρέπει να κάνεις, φίλε. Σου λέει ακριβώς ότι πρέπει να κάνεις αυτό. Χωρίς καν να σε προειδοποιήσει, έτσι. Στην ψύχρα. Τι να πω, ρε μαλάκες, αλήθεια τώρα. Πώς το σκέφτηκαν και το κάνανε αυτό. Αυτό, παιδιά, αν κρίνεις το παιχνίδι σαν God of War, έτσι. Αν βγάλεις τον τίτλο και το ονομάσεις, ξέρω εγώ, τι να πω. Ένα cool τίτλο. God of Menace, ξέρω εγώ. Τότε τα μισά από αυτά που λέμε τώρα δεν θα τα λέγαμε. Αλλά κρίνουμε το παιχνίδι σαν God of War, μάγκες. Γενικότερα, παιδιά, μην ξενερώνετε, εντάξει. Δεν θέλω να σας ξενερώσω γιατί σας έχω πιάσει τα μούτρα και σας λέω τα αρνητικά, αυτά που δεν μου αρέσουν κτλ. Εντάξει. Δεν είναι καθόλου κακό το παιχνίδι. Σε καμία περίπτωση. Το σύστημα μάχης δεν είναι καθόλου κακό, αν εξαιρέσεις λίγο την κλάνκι αποφυγή που έχει, το jump. Αλλά κατά τα άλλα είναι πάρα πολύ καλό. Απλά είναι διαφορετικό αυτό. Είναι έντονο και σε πολλές μάχες θα νιώσεις ωραία. Πολλές μάχες είναι υπερεπικές, το οποίο είναι γαμάτο. Εντάξει, βέβαια υπάρχουν και αυτές οι μάχες στις οποίες θα πεις μεχ, ξέρω εγώ, ή θα ξενερώσεις κιόλα. Αλλά σε γενικές γραμμές μιλάμε για υψηλού επίπεδου καταστάσεις, μάγκες. Άκου να δεις τι έκανε η Santa Monica, πασάκα μου, τριζητή καρέκλα μου. Πήρε λίγο The Last of Us, το πασπάλισε από πάνω. Έβαλε τον Άτρια να πολεμάει μαζί σου, με τον κράτο δηλαδή. Έριξε έτσι μια μικρή δόση Uncharted με γρίφους και τέτοια. Λίγο από παλιά God of War, αφού έχει τον κράτος θα μου πεις. Γενικά είναι ένα συνοθήλευμα, αλλά να μωρέ, βγαίνει ένα καλό αποτέλεσμα τελικά. Δεν είναι καθόλου κακό. Δεν μου άρεσε που έχει μερικά fetch quests, τα θεώρησα κάπως γελία. Εννοώ, ρε μάγκες, είμαστε ο fucking God of War. Δεν μπορούμε να τρέχουμε στα λιβάδια να μαζεύουμε λουλούδια. Επίσης θα μπορούσε να έχει λιγότερα encounters με εχθρούς, αν ήταν αναγκαίο να γίνει αυτό, έτσι. Αλλά οι εχθροί σε αυτά τα encounters έπρεπε να είναι περισσότεροι αριθμητικά, έτσι. Είναι πολύ μικρές οι μάχες που κάνεις σε σχέση με τα παλιά God of War. Για τα γραφικά, παιδιά, τώρα να ξέρω ότι είναι απλά υπέροχα. Βέβαια τα βλέπετε και στην οθόνη σας. Μιλάμε για τα particles τα οποία γεμίζουν την οθόνη, super textures που δίνουν χαρακτήρες και αντικείμενα. Τα περιβάλλοντα είναι τίγκα στην ατμόσφαιρα και δείχνουν υπερβολικά επικά, ρε παιδί μου. Τα περισσότερα από αυτά τουλάχιστον. Γενικά μιλάμε για ένα αρτιότατο αποτέλεσμα, μάγκες. Πηγαίνοντας στον ήχο really quick, έτσι. Δυστυχώς δεν μπόρεσα να ακούσω την ελληνική μετάφραση, αφού στην Αγγλία πουλάνε μόνο την αγγλική για προφανείς λόγους και δυστυχώς δεν είχε κάποιο update για να το τσεκάρω. Αλλά έχω να πω κάτι για τα κείμενα, παιδιά, για την ελληνική μετάφραση που έχει το παιχνίδι. Είναι πάρα πολύ καλό δουλεμένα και μπράβο στη Sony Hellas για την κίνηση αυτή. Αφού πρώτον είναι πολύ ατμοσφαιρικά, χρησιμοποιώντας την ελληνική γλώσσα στο έπακρο, με πολύ ωραίες λέξεις και γλαφυρότητα. Και δεύτερον, υπάρχουν άνθρωποι που δεν ξέρουν αγγλικά, ρε μαλάκες. Εντάξει, είναι λίγο άδικο για αυτούς, δεν νομίζετε? Στα του feeling τώρα του παιχνιδιού, παιδιά, είναι πολύ ωραία να βλέπεις τη συνύπαρξη του κράτους με τον γιο του, αφού δίνει μια οπτική στο χαρακτήρα που δεν την είχαμε συναντήσει ποτέ μέχρι τώρα, ρε παιδιά. Βέβαια, αυτό που έχω να πω είναι ότι θα προτιμούσα τον Άτρεα να μην τον κάνει τόσο transparent, δηλαδή τον έχουν κάνει σχετικά ρηχό σαν χαρακτήρα. Θα ήθελα λίγο παραπάνω χρόνο στο συμπρωταγωνιστή, έτσι ώστε να μπορέσεις να δεθείς λίγο παραπάνω μαζί του. Σε γενικές γραμμές, παιδιά, το παιχνίδι είναι πάρα πολύ καλό, με ωραίο feeling και όντως αξίζει τα χρήματά του, 100%. Δεν ξέρω αν αξίζει να πάρεις PlayStation 4 για να παίξεις το παιχνίδι, αλλά σίγουρα τα λεφτά που σου ζητάει θα τα βγάλει 100%. Αφού σκέψου, εμένα με κράτησε καθυλωμένο για μια ολόκληρη μέρα. Χωρίς καμιά υπερβολή, μαλάκες. Καθόμουν και έπαιζα μια ολόκληρη μέρα. Χωρίς να σταματήσω. Και το καραγούσταρα. Παιδιά, είναι fun to play το παιχνίδι, εντάξει. Ίσως να απογοητεύσει κάποιους σκληροπυρηνικούς fans του God of War και του παλιού playstyle, εν πάση περιπτώσει, αλλά αν το συνηθίσεις, παιδιά, είναι μια χαρά.
κι ας μην είναι God of War ουσιαστικά. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Ήμουνα ο Γιάννης. Αυτό ήταν το God of War. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα αρέσκο. Και αν θέλετε να δείτε παραπάνω από αυτό που μόλις είδατε, που σίγουρα θα θέλετε για να φτάσετε μέχρι εδώ και να με ακούτε τώρα να μιλάω, κάντε μια εγγραφή. Εσάς τώρα, πώς σας φάνηκε η νέα οπτική του God of War? Θα το αγοράσετε? Ελάτε να το κουβεντιάσουμε στα σχόλια. Έλα ρε, γράψε ένα σχόλιο ρε, πες μου τι γνώμη σου. Έλα ρε, μην τρέπεσαι, έλα. Εμείς θα τα πούμε σε κάποιο επόμενο βίντεο ή live stream. Έως τότε να περνάτε super γαμάτα μάγκες, να είστε πάντα δημιουργικοί και όπως πάντα happy gaming. Γεια χαρά.